Πάλι ένταση, πάλι αναβρασμός. Ακούσατε και τον Περιφερειάρχη. Κατανόησε την αγανάκτηση του λαού. Ο αρχικός είπε ότι δεν θα γίνει η παρέλαση. Είναι δική του η απόφαση, όπως μας είπε και ο ίδιος. Η ένταση συνεχίζεται. Οι πολίτες μπλέκονται με τις αστυνομικές δυνάμεις, εξαγριωμένοι, αποθώνται από τους άνδρες της ελληνικής αστυνομίας. Ανέβηκαν πάνω στην εξέδρα. Να παίρνετε συνέντευξη και από τον κόσμο, παιδιά. Να παίρνετε και καμία συνέντευξη. Προσπαθούν οι άνδρες της ελληνικής αστυνομίας απευθείας σύνδεση. Βλέπετε, κυρίες και κύριοι, τα επεισόδια που συμβαίνουν εδώ στην εξέδρα. Συνεμπλέκονται με τους άνδρες της ελληνικής αστυνομίας οι διαμαρτυρόμενοι πολίτες. Με το που ξαναείδαν άρχοντες, πολιτικούς άρχοντες να φτάνουν εδώ, εξαγριώθηκαν για ακόμη μια φορά. Τα επεισόδια αυτή τη φορά είναι πιο σοβαρά. Πρωτοφανή τα επεισόδια που συμβαίνουν εδώ στην Κέρκυρα. Πρωτοφανή τα επεισόδια που συμβαίνουν εδώ στην Κέρκυρα, κυρίες και κύριοι. Σε απευθεία σύνδεση. Άνδρες της ελληνικής αστυνομίας. Λίγο το καλώδιο. Βλέπετε τα πρωτοφανή, κυρίες και κύριοι, επεισόδια εδώ ακριβώς από την εξέδρα των επισήμων. Ένταση, πανικός. Ένας αστυνομικός βλέπετε εδώ, κυρίες και κύριοι, δέχεται τις... Δέχτηκε επίθεση. Είσαι καλά? Δέχτηκε επίθεση λοιπόν ένας άνδρας της ελληνικής αστυνομίας στην προσπάθειά του να προωθήσει το πλήθος να μην ανέβει πάνω στην εξέδρα. Ξανανεβαίνουν λοιπόν πάνω στην εξέδρα. Ξανανεβαίνουν λοιπόν σε απευθεία σύνδεση, κυρίες και κύριοι. Οι διαμαρτυρόμενοι πολίτες έχουν ανεβεί πάνω στην εξέδρα των επισήμων και φωνάζουν συνθήματα. Κατανοείτε κι εσείς πως η κατάσταση είναι αρκετά δύσκολη σε αυτή την απευθείας μετάδοση. Ανέβηκαν πάνω οι διαμαρτυρόμενοι πολίτες τελικώς. Είδατε και πριν στους τηλεοπτικούς αστέκτες ότι χτυπήθηκε, τραυματίστηκε και ένας άνδρας της ελληνικής αστυνομίας. Βρίσκονται πάνω οι διαμαρτυρόμενοι συμπολίτες μας. Οι διαμαρτυρόμενοι πολίτες έχουν πάρει τη θέση των πολιτικών εδώ στην εξέδρα, σε απευθεία σύνδεση, κυρίες και κύριοι. Οι άνδρες της ελληνικής αστυνομίας αποχώρησαν από το σημείο μετά και τις συμπλοκές αλλά και την ένταση που έχει επικρατήσει. Ελάτε να γίνει η παρέλαση, λένε οι αγανακτισμένοι πολίτες που τελικώς κατέλαβαν την εξέδρα των επισήμων. Αποχώρησαν όλοι οι πολιτικοί, οι στρατιωτικές, θρησκευτικές και αστυνομικές δυνάμεις του νομού. Θέλουν να γίνει παρέλαση. Θέλουν, όπως λένε, να παρελάσουν τα παιδιά.
απόφαση που τελικώς έχει λάβει διαφορετική τροπή. Πρωτοφανή επεισόδια και εδώ στο νησί μας και όπως με ενημερώνουν είχαμε επεισόδια και σε άλλες πόλεις όπως η Θεσσαλονίκη. Έχουμε και πανό μπροστά από την εξέδρα, κυρίες και κύριοι. Φωνάζουν συνθήματα οι διαμαρτυρόμενοι συμπολίτες μας, συμπολίτες οι οποίοι τελικώς κατέλαβαν την εξέδρα. Οι άνδρες, όπως σας είπα και πριν, μετά από εντολή που δόθηκε, αποχώρησαν από το σημείο. Στους τηλεοπτικούς αστέκτες πάντα σε απευθεία σύνδεση, κυρίες και κύριοι, από το σταρτ, όλα όσα διαδραματίζονται εδώ στο σημείο που επρόκειτο να γίνει η παρέλαση, σε απευθείας μετάδοση. Για να δούμε τελικώς αν θα γίνει. Η απόφαση που ελήφθη από τον Περιφερειάρχη αρχικώς ήταν να μην γίνει. Ο Περιφερειάρχης, ο οποίος και ο ίδιος είπε σε απευθεία σύνδεση ότι παίρνει εκείνος την απόφαση. Και άλλα πανό προστίθενται εδώ μπροστά από την εξέδρα. Θέλουν απλοί πολίτες λοιπόν έχουν καταλάβει το χώρο της εξέδρας εδώ στο σημείο που επρόκειτο να γίνει η παρέλαση. Φωνάζουν τον υπόλοιπο κόσμο να αποχωρήσει από τη μέση του δρόμου έτσι ώστε να πραγματοποιηθεί